Και το ερώτημα παραμένει. Πού είναι η 17 Νοέμβρη? Πρέπει να της μιλήσω, είναι ανάγκη. Είναι απασχολημένη αυτή τη στιγμή. Μιλάει με Βερολίνο. Σε παρακαλώ, πρέπει να της μιλήσω. 17. 17. November da. Ja, außerdem. Ich möchte mit Herrn Bayernhof sprechen, bitte. 17. Nicht mit dem Herrn Bayer Sprecher, Bayer Höller. Ja, Christoph. Έρχεσαι μισό λεπτό, σε παρακαλώ, 17. Zum Teufel. Auf einmal. Σε θέλει ο 4. Wiederhören. 4. Δεν σου είπε ο 2 ότι μιλάω με Βερολίνο? Είναι ανάγκη. Θέλω να πάρω άδεια να πάω στο λαϊκό. Έχω τη μάνα μου που εγχειρίζεται από καταράκτη. Θέλετε να το διαλύσουμε εδώ μέσα? Θα το κάνουμε μήπως δημόσια υπηρεσία? Σε παρακαλώ, ας πάει κάποιος άλλος για παρακολούθηση και μετά να βάλουμε στόχο το χειρούργο της μάνας μου. Δεν γίνεται. Εδώ μέσα δεν είναι κράτος. Εδώ μέσα είναι παρακράτος. Σε παρακαλώ. Σκέψου, υπάρχει προτεραιότης. 17. 2. Ναι. Πάρε τον 1, να πάρει τον 4, να πει τον 8, να πάει ο 18. Μάλιστα. Μπορείς να πηγαίνεις. Σε ευχαριστώ, 17. Παρακαλώ. Α, ο 18 σήμερα έχει κάποια δουλειά. Παντρεύει το παιδί κάποιων φίλων του στην Κηφισιά. Καλά, καλά. Ας πάει ο 13. Ο 13 κέρδισε το λότο και εγκατέλειψε την οργάνωση. Τότε ο 6. Ο 6. Τελείωσε. Θα πάει ο 6. Δεν μπορώ να σας μαζεύω εδώ μέσα. Επιτέλους. Γιατί μου τον έφερες? Δεν σου έχω πει 1000 φορές ότι δεν θέλω να τον βλέπω? Επέμενε. Τον ηλίθιο. Έχει χάρη που έχει αδελφό εκεί που έχει, αλλιώς θα του έλεγα εγώ. Μόλις τον βλέπω, μου θυμίζει... Ξέρω. Τίποτα δεν ξέρεις. Μόνο εγώ ξέρω. Εγώ που έχασα το χέρι μου. Τον ηλίθιο μου έφερε τη βόμβα που έπρεπε να είχε βάλει στο Ίκα και την έφερε τη στιγμή που έσκαγε. Και έσκασε η βόμβα πάνω στο χέρι μου. Εν τούτο Ίκα. Και τώρα κάνω 40 ώρες να χτυπήσω την προκήρυξη στη γραφομηχανή. Γιατί δεν την άφηνες εμένα? Είναι θέμα αρχής. Εξαιτίας του δεν μπορούμε να παραδοθούμε ακόμα. Σκέφτομαι τη στιγμή που θα μας πούνε ψηλά τα χέρια. Ποια χέρια θα σηκώσω εγώ, Αυτό είναι ένα χέρι. Το δεξί. Πώς θα εμφανιστώ στην τηλεόραση εγώ? Τι δράμα, Θεέ μου. 17 November da? Ja, bitte? Φάτε τον! Θέλω αυτό το πάρτι να είναι τέλειο. Θέλω αυτό το πάρτι να περάσει στην ιστορία της παρανομίας. Θα μιλάει η αστυνομία για αυτό το πάρτι. Δεν μπορεί η επαναστατική αλληλεγγύη να κάνει πάρτι και να μαζεύει 100, ο Έλα να κάνει πάρτι και να μαζεύει 200. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε κανέναν. Θα καλέσουμε όλους τους συνδέσμους, όσους μας καλύπτουν, όσους μας έχουν δει και δεν έχουν μιλήσει. Τους πάντες. Πριν 17 χρόνια ακριβώς, εγώ, η 17 Νοέμβρη, έστειλα την πρώτη μου προκήρυξη. Δεν πρέπει να λείψει κανείς. Στείλε φάξ. 17 Νοέμβρη σε ζηλεύω. Είσαι τόσο δραστήρια. Πώς να σου το πω, σε ζηλεύω. Μην το λες. Πίσω από αυτή τη δραστηριότητα κρύβεται ένα δράμα. Δεν έχω προσωπική ζωή. Τα νεύρα μου κρέμονται από μια κλωστή. Μα γιατί είσαι τόσο δραστήρια? Έχεις πετύχει όλους τους στόχους. Όλους εκτός από έναν. Το σημαντικότερο. Ποιον? Εκείνο που σου είχε κάψει στο χέρι με τσιγάρο όταν ήσουν παιδί? Παιδί. Δεν έχω κάνει ένα παιδί. Καμιά φορά σκέπτομαι σε ποιον θα αφήσω όλες αυτές τις προκηρύξεις όταν θα έχω πεθάνει. Mensch ohne Kind ist Waffe ohne Kugel, όπως θα έλεγαν και οι Γερμανοί.